Φούρνη, σχολικό έτος 2018-2019. Φέτος, 24 μαθητές του Γυμνασίου με ηλικιακές τάξεις Φούρνων αποφάσισαν να ασχοληθούν με ένα θέμα που αφορά την προστασία του περιβάλλοντος. Έτσι, είπαν όχι στην πλαστική σακούλα. Πραγματοποιήσαμε έρευνα για τη χρήση της πλαστικής σακούλας στον τόπο μας. Συντάξαμε ερωτηματολόγια τα οποία μοιράσαμε σε καταναλωτές, αλλά και σε επιχειρήσεις του νησιού. Τα αποτελέσματα της έρευνας έδειξαν ότι η χρήση της πλαστικής σακούλας είναι υπερβολική. Σχεδόν το 90% των ερωτηθέντων καταναλωτών χρησιμοποιεί αποκλειστικά πλαστική σακούλα για τις αγορές του. Ανάλογα ήταν και τα αποτελέσματα από τις επιχειρήσεις. Περισσότερο από 80% των επιχειρήσεων προσφέρουν στους πελάτες τους πλαστική σακούλα μιας χρήσης. Έτσι αποφασίσαμε να συνεργαστούμε με το Σωματείο Επιχειρηματικότητας Νέων και να φτιάξουμε τη δική μας μαθητική επιχείρηση με σκοπό να περιορίσουμε τη χρήση της πλαστικής σακούλας στο νησί μας. Προμηθευτήκαμε πάνινες τσάντες με σκοπό να τις διακοσμήσουμε με σχέδια και χρώματα και στη συνέχεια να τις προωθήσουμε ώστε να αντικαταστήσουν τις πλαστικές σακούλες. Για το σκοπό αυτό, χρησιμοποιήσαμε ειδικούς μαρκαδόρους για ύφασμα. Το όνομα της επιχείρησής μας: Πολύχρωμα πανιά. Πλαστική σακούλα. Όχι, ευχαριστώ. Εκτυπώσαμε αφίσα και ενημερωτικό προσπέκτους για την επιχείρησή μας. Το οργανόγραμμα της επιχείρησής μας. Γενικός Διευθυντής Φλόρα Μελά. Αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής Σταυριάνα Μαρκάκη. Υπεύθυνος Οικονομικών Βασίλης Μανουσάκης. Υπεύθυνος Μάρκετινγκ Φραντζέσκας Καραμάγκου. Υπεύθυνος Παραγωγής Αλεξάνδρα Βαλαντάση. Υπεύθυνος Πωλήσεων Ζαχαρούλα Μελά. Καλλιτεχνική ομάδα Ισιδώρα Μαρκάκη, Καλλιόπη Χατζηστάση, Μαρία Παδιά, Σταματούλα Παναγιώτου, Κωνσταντίνος Γλαρός, Βασιλιάνα Παπαδόδημα, Παδιάς Παδιάς. Σιδέρωμα Μαρία Μοριανού. Πωλήσεις Φούρνων Μανώλης Μαρκάκης, Γιώργος Μήτικας, Μιχάλης Χατζηστάσης. Πωλήσεις Χρυσομιλιάς Κωνσταντίνα Καμίτσι, Κωνσταντίνα Φλιτζάνη, Μαρία Κόνδυλα, Ευανθία Κόνδυλα, Μαρία Κόνδυλα. Φωτογράφηση Μαρία Κόνδυλα. Το τμήμα παραγωγής αποτελούσαν το καλλιτεχνικό και το σιδέρωμα. Τα παιδιά του καλλιτεχνικού έπιασαν αμέσως δουλειά και με πολύ μεράκι, αγάπη και φαντασία έβαλαν όλοι τους τη τέχνη ώστε να δημιουργήσουν μια μεγάλη ποικιλία σχεδίων, χρωμάτων και μηνυμάτων τα οποία αποτύπωσαν πάνω στις πάνινες τσάντες με πολύ προσοχή. Στη συνέχεια, οι πάνινες τσάντες σιδερώθηκαν και τα ειδικά χρώματα σταθεροποιήθηκαν και έγιναν ανθεκτικά στο πλύσιμο.
Για να συμμετέχουμε στην έκθεση νεανικής επιχειρηματικότητας στην Αθήνα, πραγματοποιήσαμε εκπαιδευτική εκδρομή από τις 27 Φεβρουαρίου μέχρι τις 5 Μαρτίου. Φτάσαμε στην Αθήνα την Τετάρτη το βράδυ, όπου δειπνήσαμε και ξεκουραστήκαμε. Την 5η, 28 Φεβρουαρίου, επισκεφθήκαμε το βράχο της Ακρόπολης, στη συνέχεια ξαναγηθήκαμε στο Μουσείο της Τράπεζας της Ελλάδος και μετά το γεύμα μας αφιερώσαμε το χρόνο μας στην προετοιμασία για την επόμενη μέρα. Την Παρασκευή, 1η Μαρτίου, ήταν η μεγάλη μέρα όπου το σχολείο μας ήταν ένα από τα 60 σχολεία όλης της Ελλάδας που συμμετείχαν στην έκθεση νεανικής επιχειρηματικότητας του Σωματείου Επιχειρηματικότητας Νέων που έγινε στο εμπορικό κέντρο The Mall στο Μαρούσι. Από ένα νησί απομακρυσμένο, με πολύ λίγους κατοίκους, με πολύ λιγότερα παιδιά. Εδώ λοιπόν έχουμε τη φίλη μου, τη Φλόρα Μελά, η οποία έχει μπροστά της κάποιες σπάνινες τσάντες πολλαπλών χρήσεων. Τι ακριβώς κάνατε λοιπόν? Στο σχολείο μας, βασικά στο νησί μας, δεν υπάρχει ανακύκλωση. Οπότε θέλαμε να βρούμε έναν τρόπο για να ελαττώσουμε το φαινόμενο της πλαστικής σακούλας. Οπότε σπάνινες σακούλες πολλαπλών χρήσεων, εδώ έχουμε καλαμάρια. Το απόγευμα, μετά το τέλος της έκθεσης, κάναμε βόλτα με το τελεφερίκ στην Πάρνηθα, όπου απολαύσαμε το χιόνι. Το Σάββατο ξεναγηθήκαμε στο Αττικό Πάρκο, όπου είδαμε τα ζώα και τα δελφίνια. Το βράδυ επισκεφτήκαμε το αστεροσκοπείο Πεντέλης και η βραδιά μας έκλεισε με σουβλάκι και παγωτό. Την Κυριακή το πρωί επισκεφθήκαμε τη Μητρόπολη Αθηνών, όπου παρακολουθήσαμε ένα μέρος της λειτουργίας. Στη συνέχεια παρακολουθήσαμε την πανηγυρική αλλαγή της φρουράς στο Σύνταγμα. Ακολούθως πήραμε το τρενάκι και διασχίζοντας την πλάκα καταλήξαμε στο Μουσείο της Ακρόπολης. Το απόγευμα της Κυριακής παρακολουθήσαμε τη θεατρική παράσταση «Οι 12 Ένορκοι». Στο τέλος της παράστασης οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να μιλήσουν και να φωτογραφηθούν με τους ηθοποιούς. Τη Δευτέρα το πρωί τα παιδιά συμμετείχαν σε ένα πρόγραμμα ρομποτικής της STEM Education. Στη συνέχεια επισκεφτήκαμε την εταιρεία SCAG, όπου παρακολουθήσαμε την παραγωγή των τετραδίων. Το απόγευμα το περάσαμε στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Την Τρίτη το πρωί επισκεφτήκαμε την έκθεση του Λεωνάρντο Νταβίντσι. Στη συνέχεια επισκεφθήκαμε το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου είχαμε σύντομη ενημέρωση. Μετά από αυτό ετοιμαστήκαμε να αναχωρήσουμε για τους φούρνους. Οικονομικός απολογισμός. Σύνολο εσόδων 930 ευρώ από πωλήσεις πάνινων τσαντών. Σύνολο εξόδων 530 ευρώ που αφορούν το κόστος των πάνινων τσαντών, την αγορά μαρκαδόρων και διαφόρων άλλων ειδών. Έτσι μας έμεινε κέρδος 400 ευρώ. Τα κέρδη θα μοιραστούν στους μετόχους ανάλογα με τη συμβολή τους στην επιχείρηση. Στο πλαίσιο του προγράμματος, πραγματοποιήσαμε 2 ενημερωτικές εκδηλώσεις για τις επιπτώσεις του πλαστικού στο περιβάλλον. Μέσα από αυτό το project συνεργαστήκαμε και μάθαμε να λειτουργούμε ομαδικά.
Αναπτύξαμε τη φαντασία μας και τις δημιουργικές μας ικανότητες. Μάθαμε πως σε μια επιχείρηση μπορεί ο καθένας να προσφέρει ανάλογα με τις ικανότητές του και είναι εξίσου πολύτιμος με τους άλλους. Είδαμε στην πράξη πώς να υπολογίζουμε τα έσοδα, τα έξοδα και τα κέρδη, έννοιες που διδάσκονται στο μάθημα της πολιτικής παιδείας της πρώτης λυκείου. Ευαισθητοποιήσαμε τους γύρω μας για το σοβαρό πρόβλημα της προστασίας του περιβάλλοντος. Ανακαλύψαμε πόσο σημαντικό είναι να αγαπάς αυτό που κάνεις, γιατί όταν το αγαπάς, τότε πετυχαίνεις. Ποια είναι τα σχέδιά μας για το μέλλον? Μπορούμε να καθαρίσουμε τις παραλίες. Να φτιάξουμε μια κατασκευή από πλαστικά σκουπίδια. Γιατί να μην τα κάνουμε και τα δύο? Ευχαριστούμε τη διευθύντριά μας κυρία Μαριάν Θηρούσου για την υποστήριξη και τη βοήθεια που μας παρήχε καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος. Τον Δήμαρχο κύριο Γιάννη Μαρούση για την οικονομική βοήθεια που μας παρήχε. Την κυρία Δήμητρα Χονδρουδάκη για τον εξοπλισμό που μας δάνεισε. Τους γονείς και ιδιαίτερα την κυρία Δέσποινα Μαρκάκη, την κυρία Μαρία Μελά και την κυρία Βασιλική Ολυμπιάδου που συνέβαλαν με ποικίλους τρόπους στην επιτυχία του προγράμματος. Το κατάστημα παραδοσιακών προϊόντων του κυρίου Δήμου για την προσφορά παραδοσιακών προϊόντων. Την επιχείρηση μεταφορές Αμοριανός για τη δωρεάν μεταφορά των τζαντών. Την Αιγαίας Άμκε, διαχειριστή Αθανάσιος Μαρτίνος, για τη σημαντική χορηγία ώστε να μειωθεί το κόστος της εκδρομής μας. Την εταιρεία Άτικα για τη δωρεάν μετακίνηση των μαθητών. Το Σωματείο Επιχειρηματικότητας Νέων για την κάλυψη των εξόδων διαμονής 2 μαθητών και 1 εκπαιδευτικού. Ευχαριστούμε όλους τους εκπαιδευτικούς, τους γονείς και τους μαθητές που βοήθησαν και στήριξαν με οποιοδήποτε τρόπο τις προσπάθειες των μαθητών μας. Τέλος, ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Προκάλεσε κι εσύ ένα κύμα αλλαγής. Πες όχι